καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας απόψε το βράδυ. Μιλάει η Μπιάνκα, σας χαιρετώ πολύ θερμά. Ναι. Και έχω δει που έχουν φύγει πάρα πολλοί άνθρωποι από την Ινδονησία. Τώρα ακούγεται? Ναι, τώρα ακούγεται. Λοιπόν, καλώς ορίσατε στην εκπομπή μας και χαιρόμαστε πάρα πολύ που είμαστε πάλι μαζί σας. Ναι, έχω παρατηρήσει που έχουν φύγει πάρα πολλοί άνθρωποι. Ναι, έχει αδιάσθενηση. Ναι, και το ξέρω που δεν είναι καλό για τα καταστήματα και για τα ξενοδοχεία, αλλά για μας που δεν έχουμε δουλειές εδώ είναι καταπληκτικό. Κοίταξε, γενικά ο Σεπτέμβρης δεν έχει τόσο κόσμο όσο τους άλλους μήνες. Απλά κανονικά είναι ένας άλλος ποιοτικός κόσμος που έχει λίγα λεφτά να διαθέσει για κάτι παραπάνω. Αυτός ο κόσμος δεν έχει εμφανιστεί φέτος. Αυτό είναι ενδιαφέρον. Ναι. Το βλέπω αρκετά άδειο. Βέβαια και εγώ είμαι τόσο κουρασμένη τελευταία που δεν ξέρω γιατί. Ίσως είναι η πολλή υγρασία. Ναι. Γιατί έχει πάρα πολύ υγρασία, έχω παρατηρήσει αυτό. Αυτό μας σκοτώνει. Ναι. Και με κουράζει αρκετά και δεν βγαίνω και τόσο πολύ, ας πούμε. Ναι. Αλλά πριν ξεκινήσει και με τα αγγλικά, πρέπει να δώσω συγχαρητήρια στο Δήμο του νησιού. Ναι, γιατί? Το Σάββατο που ήρθε ο Στέλιος που του κάναμε το πάρτι για τα γενέθλιά του, Ναι. πριν φύγει μου κοίταξε γιατί δεν έχω ποιήσει νερού. Ξέρεις ότι ήθελα να σου πω, όταν είχα πάει στη τουαλέτα και έκανα για να πλύνω τα χέρια μου, έτρεχε σταγόνα. Ακριβώς, είναι σαν να πλένονται οι γάτες. Τόσο πήγε και χειροτέρευε. Και λοιπόν, αυτό το πρόβλημα το είχα ζητήσει από, μπορούμε να πούμε, το 60% από τους υδραυλικούς της Σαντορίνη. Και όλοι μου είχαν πει ότι επειδή είναι στο ύψος, το νερό δεν φτάνει εκεί κατευθείαν και δεν έχουν βάλει καλές σωλήνες. Συγγνώμη, από την αρχή που είσαι σε αυτό το σπίτι έχεις αυτό το πρόβλημα? Ναι, όχι τόσο μεγάλο όπως τώρα, αλλά υπήρχε πρόβλημα. Ποτέ δεν ήταν όπως είναι σήμερα. Ναι. Φαινόταν το πρόβλημα. Ναι. Και μου λέγανε όλοι, όχι, δεν έχει καλή πίεση ο Δήμος. Ναι. Ο Στέλιος λοιπόν το κοίταξε και μου λέει, αυτό δεν πάει καλά, κάτι δεν πάει καλά, το ρολόι του δεν τρέχει κανονικά. Πρέπει να υπάρχει κάποιο βούλωμα, πάρε το Δήμο τηλέφωνο. Ναι. Και σήμερα το πρωί, μόλις ξύπνησα, πήρα το Δήμο, μέσα σε μια ώρα. Ήρθανε. Ήρθε ένας άλλος Στέλιος από το Δήμο, καταπληκτικός, και τώρα έχω νερό, λες και είμαι στο Τορόντο. Σούπερ, θα έρθω τώρα για να πλύνω τα χέρια. Πήρα σχεδόν 2 χρόνια για να έχω τη σωστή πίεση. Αλλά αυτό που με ενοχλεί πολύ, βρε τόσοι υδραυλικούς ρώτησα. Εντάξει. Κανένας δεν είπε πάρε το Δήμο. Κανένας. Όλοι ρίξαν στο στέξιμο στον υδραυλικό που το είχε χτίσει, στον ιδιοκτήτη που ήταν συγκούνης και έβαλε τα λάθος λαστιχάκια. Λάθος σωλήνες. Λοιπόν, τι είναι αυτό? Μια πληροφορία σωστή δεν μπορεί να δώσει κανένας. Να το σκεφτούμε, να το ξανασυζητήσουμε. Λοιπόν, welcome to our show. Yes. Everybody that is listening, today we have from Argentina as well, José Pepe. Encantada de te conocer, José. Argentina is listening, Toronto is listening, Vancouver is listening. As far as I know, Elizabeth from Austria will be listening as well as Regina. Hopefully. Yeah. I believe Thalassa maybe, or maybe not. I told her to. So we shall see. Muki, of course. Muki, I'm not sure actually. My other sister Antiope is in town. Oh, Antiope is here. Yeah, I don't know. So they may be having fun in Athens. Yeah, no. But I know Sophia from Germany listens to us every Monday. Right. So that's great to know. And of course from Athens we have a lot of people, so I'm very happy that our audience is growing. Yes. And because since I left Facebook as Bianca, Yep. we lost a lot of the audience. Yeah, of course, because they were all on. Because I had to erase everybody that I had on my agenda. Yep. Due to the hacking. The hacking was terrible. I had a horrible hacking and I had to delete my profile 100% from everywhere. So that meant losses of audience. Yes. And we are regaining it internationally, which I'm very pleased to announce. Yes, I hope hopefully slowly all of us will find us again. Yes. Okay, so let's go with our first song. Francisco de Paula, Niña tu sonrisa, Girl, your smile. Και τώρα θα ακούσουμε τον Φρανσίσκο Ντι Πάουλα,
με κορίτσι με το χαμόγελό σου. Μ' αρέσει πάρα πολύ η Μαρία Γονσάλες εμένα. Είναι καταπληκτική. Δυστυχώς δεν έχει κάνει άλλα CD από τότε που είναι στη Γαλλία. Ναι. Σπουδάζει στο La Sorbonne και ο γιος της σπουδάζει εκεί, κάνουν παραστάσεις, αλλά δεν έχει γράψει άλλα CD. Μπορεί να μην την ενδιαφέρει να γράφει άλλο. Δεν ξέρω, δεν είμαι τόσο σίγουρη. Δεν σημαίνει ότι δεν γράφει μουσική. Υπάρχει και ένα άλλο προβληματάκι. Ναι. Η κόρη της δεν θέλησε να την ακολουθήσει. Έμεινε στο Σαντιάγο μαζί με τον πατέρα της. Ναι, και την πείραξε αυτό. Αυτό πρέπει να την έχει πειράξει γιατί είχε πάρα πολύ στενή σχέση με την κόρη της. Ο γιος της θέλησε να πάει μαζί της και μέχρι αυτό που ξέρω ήταν μαζί της. Ναι. Αλλά η κόρη της πήγε διακοπές και λέει όχι, εγώ θέλω τη χώρα μου. Ναι. Και έμεινε στη Χιλή και αυτό πιστεύω που την επηρέασε πάρα πολύ. Ναι. Έβαλε και λίγο βάρος και αυτό μπορεί να τη σταματάει κιόλας. Ναι. Ψυχολογικά όταν είμαστε πεσμένοι δεν έχουμε διάθεση για να δημιουργούμε πράγματα. Ακριβώς. Και από τη μία μεριά έχει την αγάπη της ζωής της δίπλα της, τον Κρίστιαν, που είναι κάτι που πηγαίνει πίσω στα πανεπιστημιακά της χρόνια. Ναι. Και από την άλλη πλευρά η άλλη της μεγάλη αγάπη, η κόρη, που είναι τελείως διαφορετικό είδος αγάπη, δεν θέλει να είναι μαζί της. Μπορεί και να της ενοχλεί και ο Κρίστιαν στην κόρη. Ναι. Ποιος ξέρει. Κοίταξε, δεν σημαίνει ότι δεν έχουν και επαφή. Απλά δεν είναι στην ίδια χώρα. Ποιος ξέρει. Δεν μπορώ να καταλάβω το γιατί, αλλά για κάποιο λόγο με τέτοια φωνή και αυτή γράφει οτιδήποτε τραγουδάει τα γράφει μόνη της. Ναι. Και όχι μόνο γράφει και για άλλους καλλιτέχνες. Μάλιστα. Και ο Κρίστιαν και αυτός μουσικός είναι. Μου φαίνεται τόσο παράξενο που δεν έχουν φτιάξει κάτι στη Γαλλία. Αλλά κανένας δεν ξέρει τα προβλήματα των άλλων. Όχι, καθόλου. Και σε 2 chats περίπου θα έχουμε μαζί μας πάλι τον Χρήστο Τσούκα, τον πρώτο μου ξάδελφο. Σούπερ. Χρήστο, θα σε πάρουμε τηλέφωνο μόλις είμαστε έτοιμοι για να σε έχουμε εδώ στην εκπομπή. Ναι. Και χαίρομαι πάρα πολύ που δέχτηκε να είναι μαζί μας. Ναι, ωραία είναι. Ναι, είναι στα αγγλικά θα ήταν Athenian correspondent. Πώς θα το λέγαμε στα ελληνικά? Εμένα ρωτάς. Δεν ξέρω, ο δημοσιογράφος της Αθήνας για μας, κάτι τέτοιο. Πώς θες να το πεις? Είναι καταπληκτικό που έχουμε τον Χρήστο μαζί μας, γιατί είναι τώρα οι απόψεις από 2 διαφορετικά μέρη της Ελλάδος. Ναι, ναι, ναι. Νότιο Κυκλάδες και Αθήνας. Ναι, ναι, αυτό είναι πάρα πολύ όμορφο. Και βλέπουμε τι γίνεται. Ακριβώς, ακριβώς. Και λοιπόν, τι άλλο ήθελα να πούμε, τώρα πάμε στα αγγλικά. Super duper. So we start with English now so that we don't lose our English speaking audience, which is quite vast. Yes. Guys, we have something very juicy. Of course, technology is something that keeps progressing at an incredible speed. Yes. And now, it used to be that people would see each other on cam, couples that live in a park. You mean on cameras? Yes. And so one is in New York and the other one is in Florida, one is in Yes, through the computer. Yeah. So there's a lot of commuting couples in the world. Yes, there are. So they use the internet to sort of get the feeling of being together. We're not talking about people that don't know each other, just strictly couples. But there was something always missing because the imagination just cannot do it all. So they devised this little machine. One is for male and one is for female. Of course they did. So I imagine that gays must have 2 males and lesbians must have 2 females. Maybe. And it looks like a mouse. Yeah. You Like can a see the mouse photographs here. for the computer, you mean, not a mouse Yeah. as in a living mouse. So what happens is, connected to the internet and your computer, Yes. for example, you say that I'm going to touch your neck right now, I'm going to give a kiss in your neck. And this little machine actually transmits to your neck that kiss. What? It's incredible. I mean,
It's... How does it work? I'm sorry? How does it work? It says here that it's all done to the computer. I guess you use this little mouse and put it towards your skin. Oh, so you wear it or something? Of course, you have to attach it to your skin, and you feel the sensations directly on your skin. Okay. And one is for women, one is for men. Now, what it says here, that this sexuality number 3. Oh, it's number 3. It's not even the first one. They created a little machine that replaces hugs and caresses. Yes. Caresses. Up to now, like the article says, and I'm translating straight from Spanish, it was just the voice and the eyes. But now you can actually feel the sensations, which is amazing for couples that are apart. Of course, it won't work for anybody that doesn't know each other, because you need to have the other machine. Yes, very true. I wouldn't be surprised that soon they're going to devise a thing that you have your own machine, they have their own, and they get connected. I bet you that that's the next step. Do you think people are going to start having affairs with these machines? Exactly. I think that that's going to be the next step. Or are the machines actually connected to each other, like you buy them as a pair? Exactly. But it's interesting, all this stuff that they create. Yeah. They spend so much time in creating viruses, sexual items, and all kinds of medical equipment. Technologically, we are so far advanced. It's like medicine. Surgery is very advanced, but medicine, on the other hand, is way behind. And what I'm trying to say is we have so much in technology and we forget the most important part, which is to advance the human being. Yes. Let the human being know themselves. Like this, you kind of remove a bit of the self-esteem out of the human being. Yes. When everything has to be relied in technology, it's like basic math. If you need, today most kids need a calculator to do a simple math. I know, doesn't it drive you insane? Really? But why is that? Because of technology. Yeah. No, exactly. We become lazy. Yes, we stop we all using our love minds. gadgets. And now with this, that's another gadget that is going to have the same effect in the long run. Absolutely. The time has come for a little break. We'll be right back. Now do it. 25. Now do it. You go. Έχουμε μαζί μας τον Χρήστο Τσούκα, πρώτος μου ξάδερφος, σε συντονία από την Αθήνα. Γεια σου Χρήστο, καλώς όρισες. Μια χαρούλα, εσύ τι κάνεις, πώς είναι η Αθήνα? Ναι, έμαθα αυτό που έγινε με τη Χρυσή Αυγή και το παιδάκι το 8χρονο, το μαυράκι που το χτυπήσανε άσχημα. Τέλεια. Μου φαίνεται καταπληκτικό. Για πες τα. Very famous.
Πάρα πολύ ωραίο. Είναι καταπληκτικό, το διάβασα στο Facebook που το έγραψες. Ναι, ακριβώς, ναι. Η πιο πολύ... Ναι. Έλληνες. Ναι. Τα επίθετα δεν είναι σημαντικά για μένα, το έχουμε στεναχωρήσει. Ναι, έχει αλλάξει και εδώ. Ναι, είναι σαν στην Αμερική και στον Καναδά που είναι πιο σημαντικό τα γενέθλια παρά δεν υπάρχει αυτό. Τα γενέθλια και το όνομα το καταλαβαίνω, αλλά τα γενέθλια είναι πιο σημαντικά από όλα, γιατί είναι η μέρα που γεννιέσαι. Ναι. Και άμα ξέραμε ακριβώς σαν τους Κινέζους ποια είναι η μέρα που οι γονείς μας αποκτάνε, που ενώνει το σπέρμα με το αυγό, αυτά θα ήταν τα πραγματικά γενέθλια, γιατί υπάρχουν και οροσκόπια που είναι βασισμένα στη στιγμή που αποκτήθηκες, όχι στη στιγμή που γεννήθηκες. Υπάρχουν μερικές γυναίκες που καταλαβαίνουν αυτή τη στιγμή, λένε. Είναι κάτι που ναι, το ξέρεις. Η μητέρα μου είναι σίγουρη ότι τον αδερφό μου στο Παρίσι, στο μήνα του μέλιτος τον είχε, ξέρει ακριβώς πότε. Δεν έλεγε πολλές λεπτομέρειες. Δεν μας είπε πολλές λεπτομέρειες, αλλά θυμάται πάνω κάτω. Ναι, σωστό, πολύ σωστό. Ναι. Πολύ σωστό. Και όμως υπάρχει και το αντίθετο, από γυναίκες που γεννάνε και ούτε ξέρανε που ήταν έγκυες. Νομίζανε που είχαν παθήνει. Δεν είναι παράλογο. Είναι πραγματικά. Ναι. Υπάρχουν ορισμένα σημεία στη γη που γίνεται αυτό. Ναι. Είναι απίστευτο, δηλαδή υπάρχουν τόσες πολλές που έχουν κάνει και ολόκληρες εκπομπές με τέτοια. Ναι. Λέγεται στα αγγλικά I didn't know I was pregnant, δεν ήξερα που ήμουν έγκυος. Πώς είναι δυνατόν να μην ξέρεις που είσαι έγκυος? Ναι. Ναι. Θέλεις να σου πω... Ναι. Ναι, ακριβώς.
Να σου πω και κάτι. Να σου πω και κάτι παράξενο που δεν ξέρω αν το έχω πει στο παρελθόν, αλλά όταν πήρα τον πρώτο μου άντρα, μα θυμάσαι το ελληνικό καθήκη που είχα πάρει, το πρώτο, αυτό από την εργολίδα που ήτανε, με αυτόν μόνο ήμουνα μαζί 2 εβδομάδες, από τις 26 Ιουλίου μέχρι τις αρχές Αυγούστου, και μόνο μία φορά ήταν φυσική επαφή, δεν υπήρχε τίποτα άλλο παρά μία φορά. Εν τω μεταξύ το ενδιαφέρον είναι ότι εγώ ήξερα που ήμουν έγκυος και πήγαινα στον γιατρό για να με κοιτάξει και έλεγε όχι, δεν υπάρχει εγκυμοσύνη. Όχι, ναι, όλο τον Αύγουστο, όλο τον Σεπτέμβριο μου λέγανε όχι, δεν έχεις εγκυμοσύνη. Εγώ συνέχιζα με την περίοδο και τα λοιπά και μου λέγανε όχι, δεν είσαι έγκυος. Η Ήτα γεννήθηκε 30 Μαΐου, όπως ξέρεις, την ημέρα πριν του θάνατου του μπαμπά. 2 μέρες πριν. Το ενδιαφέρον είναι που άμα μετρήσεις από τις 26 Ιουλίου μέχρι τις 30 Μαΐου είναι παραπάνω από 9 μήνες. Και γεννήθηκε ακριβώς 2 μέρες πριν το χρονιάσει ο πατέρας μου το θάνατό του. Μα το ενδιαφέρον είναι που όλοι μου λέγανε, και εγώ ξέρω τώρα, εγώ ξέρω τον αδελφό μου, εγώ δεν έκανα σεξ με κανέναν, μόνο μία φορά έγινε. Ναι. Και από αυτή τη φορά ήξερα που ήμουν έγκυος και οι γιατροί μου λέγανε που δεν υπήρχε περίπτωση. Το παράξενο είναι ότι συνέχιζες να έχεις περίοδο. Ναι, ναι, υπάρχουν πάρα πολλοί, δεν είναι τόσο παράξενο αυτό. Δεν είναι κοινό, αλλά δεν είναι και ασυνήθιστο. Είναι normal πολλές φορές. Προπαντός άμα η γυναίκα έχει πάρα πολλές ορμόνες. Μάλιστα. Και ναι. Και εγώ είχα ξεκινήσει ήδη να έχω προβλήματα με τις ουοθήκες μου. Τότε δεν είναι ασυνήθιστο επειδή υπήρχε το πρόβλημα των ουοθήκων. Ναι. Και αυτά, Χρήστο, δεν θα μας φύγεις. Πρέπει να βάλουμε το σήμα του σταθμού και γυρνάμε πάλι μαζί σου. Οκ. Λοιπόν, γυρνάμε πάλι με τον Χρήστο Τσούκα από την Αθήνα. You have to excuse us, but Christos English is rather limited, so we are doing the conversation with Christos in English, in Greek, so we apologize for that. Absolutely. Χρήστο, έχουμε πάρα πολύ μεγάλη ακροατία στα αγγλικά. Δυστυχώς μαζί σου δεν μπορούμε να μιλήσουμε στα αγγλικά 100%. Ακόμα χειρότερο. Για ποιον, για ποιον? Για τον ονό του. Περίμενε, για ποιον? For your father. Για τον πατέρα μου, ναι, μάλιστα. Έχεις γράψει τόσα πολλά για τον πατέρα μου, είναι καταπληκτικά. Είσαι, παρακαλώ. Δεν τα έχω μπροστά μου. Χιλιάδες, Σούπερ. Και η Νέρη δεν μπορεί να μας ακούσει για λίγες εβδομάδες γιατί είναι στην Αρμενία τώρα. Αρμενία. Αλλά ενθουσιάστηκε πάρα πολύ. Ναι, φύγανε την περασμένη εβδομάδα και φτάσανε στο Γέρεβαν την Κυριακή. Λέγε. Ναι. Ναι, ναι. Αχα. Wow.
no. Ονομασία. Πάρα πολύ ωραία. Πολύ ωραία ιστορία είναι αυτή, με αρέσει. Αυτό πρέπει από τη στιγμή που το πρόγραμμα λέγεται οι δρόμοι του, δεν είναι ακόμα, οι δρόμοι του κόσμου, δεν πρέπει να ταξιδεύουμε και όταν μιλάμε. Εμένα θα μου στείλουν φωτογραφίες, ζήτησα φωτογραφίες από το Mount Ararat, γιατί αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό για μένα, αλλά και για το Yerevan. Λένε που μου είπε η αδελφή μου ότι το Yerevan μοιάζει και πάρα πολύ με την Αθήνα και μοιάζει αρκετά με το Σαντιάγο της Χιλής. Wow. Ναι, το χτίσιμο είναι πολύ παρόμοιο. Μάλιστα. Είναι πολύ ενδιαφέρον αυτό. Δηλαδή πολυκατοικίες, πολυκατοικίες. Εγώ πιστεύω που οι ομοιότητες είναι πολύ πιο δυνατές από τις διαφορές. Απλά δυνατώνουμε τις διαφορές γιατί είμαστε εγωιστές και είμαστε bigots. Ναι, σωστό. Λέγε. Αυτό είναι πολύ όμορφο. Σωστό, θα ήταν πολύ ωραίο. Χρειαζόμαστε τέτοιες εικόνες. Για μένα αυτό είναι συνηθισμένο, γιατί στο Τορόντο όλη η παρέα μου είναι τελείως mixed. Δηλαδή έχουμε μέσα στην οικογένεια, όπως ξέρεις και εσύ, έχουμε Πορτογαλέζους, Ιταλούς, Έλληνες, Λατίνους, έχουμε τα πάντα. Ναι. Και οι φιλίες μας είναι έτσι, μαύρους, κίτρινους, άσπρους, τα πάντα. Αυτό είναι το μέλλον της ανθρωπότητας. Δυστυχώς είναι δύσκολο. Ναι, παιδάκι μου, είναι τόσο δύσκολο. Κοίταξε τώρα την Αλεξάνδρα, τη γνώρισες που ήταν εδώ το καλοκαίρι. Ναι. 8 χρονών είναι, δεν είναι μεγάλη. Ναι. Είναι μεγαλωμένη, γεννημένη σε μια οικογένεια με ανοιχτά μυαλά που σεβόμαστε όλες τις ράτσες. Σωστό? Δεν γεννήθηκε σε μια οικογένεια που λέει όχι μαύρους, όχι κίτρινους, όχι καθολικούς, όχι μουσουλμάνους. Γεννήθηκε σε ένα μέρος, σε μια οικογένεια που είμαστε όλοι ανοιχτόμυαλοι και δεχόμαστε τους πάντες. Ναι. Άκου να δεις τώρα τι έκανε η Αλεξάνδρα όμως. Μπήκε στο καινούριο σχολείο και φτάνει σπίτι και το πρώτο που κάνει με παίρνει εμένα τηλέφωνο στο Skype για να κάνει παρατήρηση και μετά στη μάνα της ότι στο σχολείο της είναι γεμάτο Κινέζους και της ενοχλεί. Της ενοχλεί που είναι όλοι Κινέζοι. Την ενοχλεί ότι είναι μόνο Κινέζοι. Και η κόρη μου λέει, η κόρη της θα γίνει μπίγκος, από πού τα έβγαλε αυτά. Της λέω, ίσως έχει πολύ ελληνικό αίμα. Απίστευτο που ένα κοριτσάκι γεννημένο στο Τορόντο, που είναι τρομερά ανοιχτόμυαλη χώρα, που υπάρχει τόσο ανάμειξη από όλες τις φυλές του κόσμου και από όλες τις θρησκείες, να μπαίνει σε ένα σχολείο και να γυρνάει σπίτι και να λέει θέλω να αλλάξω σχολείο γιατί είναι γεμάτο Κινέζους. Αυτό μας επηρεάξε πολύ άσχημα όλους. Ναι.
Ναι, σωστό. Όσο περισσότερο ζήσουν αυτά τα παιδιά, τόσο τελικά μεγαλώνουν, θα έλεγα, βήμα-βήμα. Ναι, πολύ σωστό. Και όταν σταθεροποιηθεί μέσα στη συνείδησή τους, θα κάνει να αγαπήσουν όλο τον κόσμο. Ναι. Εγώ τους είπα που θα τις τραβήξω τα αυτιά και τους λέω δεν φταίς εσύ που έχεις και ελληνικό αίμα, τους το είπα έτσι ακριβώς γιατί στην Ελλάδα πολλοί ανθρώποι είναι ρατσιστές, είναι αλήθεια αυτό και όχι μόνο είναι ρατσιστές, έχουν και πατριαρχικά μυαλά, θεωρούν που οι γυναίκες είναι χαμηλότερες από τους άντρες, όχι όλοι βέβαια, αυτό το ποσοστό. Καλά, κοίτα τώρα, δεν θέλω να συζητήσω όπως είπατε στην αρχή για Γερμανία, αλλά πιστεύω ότι οι άνθρωποι σιγά σιγά αρχίζουν να νιώθουν τα ζώα που είναι τόσο κοντά μας, που αξίζει να είναι φίλοι μας. Εδώ υπάρχουν άνθρωποι σαν ένα ψαρά στην Πολυνησία, πηγαίνει ένας λευκός καρχαρίας και χαϊδεύονται, Ναι, ναι. Ναι, ναι, ναι. Σήμερα βέβαια. Άκου να δεις τι δείξανε σήμερα στην τηλεόραση. Ένα ζευγάρι πήγε ταξίδι μέλιτος στην Καραϊβική. Εκεί έχει πάρα πολλά δελφίνια. Και πήγανε να κολυμπήσουν με τα δελφίνια και αγκαλιαστήκανε και φιληθήκανε μέσα στο νερό αυτό το ζευγάρι. Ήρθε ένα δελφίνι Και τους χώρισε. Ναι, το δελφίνι άρχισε να τους κάνει χάδια στα σεξουαλικά μέρη. Άρχισε με το κορίτσι και μετά έπιασε τον άντρα. Και λέει τώρα η εκπομπή, δεν είναι το τρίγωνο που είχα να σχεδιάσει από την αρχή. Απίστευτα πράγματα συμβαίνουν στη ζωή. Χρήστο, χάρηκα πάρα πολύ που σε έχουμε και πάλι. Λέγε. Ότι όλα τα παιδιά που είναι 8 χρονών, κορίτσια και αγόρια, Βεβαίως. Ευχαριστώ πολύ. Αλλά πάει αυτό και για σένα. Ισχύει αυτό και για σένα, σωστό? Ακριβώς. Ναι. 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 Ναι, είναι μοναδική, είναι και μοναδική. Ναι, τα λέμε την επόμενη Δευτέρα. Φιλάκια πολλά και σε ευχαριστώ πάρα πολύ που είσαι μαζί μας. Καλή εβδομάδα. Μια χαρούλα. Και τώρα πάμε στο επόμενο τραγούδι με την Αντιγόνη Κατσούρη. Δεν με νοιάζει. And now we're going to hear Antigone Katsuri, I Don't Care. He's amazing. He's a short guy. He has the cutest face. He's from Puerto Rico. Yes. And lives in Toronto. He actually did his career in Toronto. Okay. Unbelievable. And talking about Toronto, I don't know if you heard, but right now is the film festival going on in Toronto. Yes. And apparently around the world they seem to think that whoever makes a big hit at the Toronto Film Festival usually is on his way to an Oscar. Really? So that was nice to know. Yeah. Makes me feel good because Toronto is my other home. Did you hear who they're talking about for potential Oscars? Actually, yes. Yes. I think I may have it here. Okay. Hold on. I'll look it up. Yeah, we'll look at it up later. Yeah, I'll look it up and then we talk about it. Okay. But an interesting thing happened. An English French editor from the magazine called Closer just a little while ago she printed a photograph of Kate Middleton topless. Ooh. And she's saying that she has sexual pictures of the couple, of the royal couple. Now I think that's
Of course, according to this article here, the Chilean newspaper, the Chilean journalist thinks that she wants to remain like a hero by saving the humiliation of the British monarchy. Wait, she says that she has photographs that can destroy them, but she's being a hero by not exposing Exactly. But on the other hand, it seems more, according to this journalist here, it seems more like she's threatening. Absolutely. To me, it sounds like blackmail. Watch out what you do, because otherwise I will publish. Yep. Yeah. And that's so awful, because It's horrific. Yes, they did the same with Prince Harry, taking pictures of him naked with his girlfriend. Yep. And that wasn't very nice. They did do it to all the famous people, but they seem to have it with this kid. And let's not forget that also all of this havoc may have encouraged the murder of Diana. Absolutely. They actually said that there was the reaction of the paparazzi towards Kate Middleton was the same as when with Diana. Yes, because she was also apparently pregnant with Dodi Fayette's kid. Yep. And all this news media, the paparazzi and everything, they blew it out of proportion. And wouldn't leave them alone. The next thing you know, she's dead. But Yep. And apparently, I watched a documentary, apparently she was alive for quite a while before they took her to a hospital and she finally died. Wow. So it's pretty horrible. It's horrific. So it's not nice that they're allowed to do that. In the other one, I believe in the freedom of the press, but when you overdo it, you overdo it. Yep. So let's go and take a break, and we'll be right back. Now, Luis Enrique Mejía Godoy, with a very special... χορεύει λίγο παράξενα και εγώ του λέω που μοιάζει λίγο πούστικα τώρα. Και μου λέει θα με σκοτώσει καμιά μέρα. Ωραίο. Τι να κάνουμε, κοίταξε, ορισμένα μας δεν έχουμε το μέσα μας. Είναι το πώς κουνάς τους γόφους. Τους γοφούς. Ναι, αλλά για μένα η μουσική είναι στην καρδιά μου. Μπορεί να μην είναι στους γοφούς μου, αλλά στην καρδιά μου. Ο πισινός είναι αυτό που πρέπει να κουνιέται σωστά. Ο πισινός μου κουνιέται, αγάπη μου. Πάει πέρα τότε. Και είναι παράξενο, παραδείγματος χάρη οι Έλληνες, οι Τούρκοι, από τη Μικρή Ασία, όλοι έχουν το τσιπτετέλι. Ναι. Και αυτό είναι κούνημα από κόκκι. Ένα είδος, ναι. Ναι, και είναι πολύ παρόμοιο. Ναι, αλλά εγώ δεν κάνω τσιφτετέλι, darling. Εγώ ξέρω. Ναι, ξέρω, δεν είναι ότι δεν ξέρω, δεν χρειάζεται, δεν μ' αρέσει. Το ξέρεις που έχω πάρει και μαθήματα. Το πιστεύω, γιατί όχι. Στο Τορόντο πήγα σε μια σχολή από Λιβενέζους και με την αδελφή μου. Και δεν ξέρω όμως το έχω πει αυτό, αλλά στην παράσταση που είχαμε, είμαστε όλες πανέμορφα ντυμένες, την έχω ακόμα τη φόρμα και τα λοιπά. Αρχίζουμε και χορεύουμε. Η Αλίσσα ήταν τότε 3 χρονών. Και μόλις τελειώναμε, παίρνει ένα σκάρφ, ένα σκούφο, ναι, και βγαίνει στη μέση και αρχίζει και χορεύει και εκεί. Ωραίο. Ξέρεις εμένα τι θα μου άρεσε να μάθω να κάνω. Τι? Φλαμέγκο. Φλαμέγκο είναι αυτό πάνε οι μικρές. Οκ, και αυτό πρέπει να στο μάθω νομίζω. Ούτε αυτό δεν πάει. Εγώ μεγάλωσα με αυτά. Είναι άλλο να τα μαθαίνεις στη χώρα την οποία τα χορεύεις, είναι άλλο να τα μάθεις απ' έξω. Άλλο να μαθαίνεις να χορεύεις καν. Δηλαδή εγώ δεν έχω κάνει μάθημα, είμαι από αυτά τα... Πάμε με τον Bob Marley. Εγώ θα έλεγα... δεν έχουμε χρόνο. Θα κάνουμε μετά τον Bob. Πάμε σήμα. Για πάμε το σήμα και μετά κάνουμε τον Bob. Excellent. Τα νέα και οι εξελίξεις τρέχουν. www.topmelody.gr. Ενημέρωση για όλους. You gotta love Bob. He's amazing. Yes. He was amazing. Oh, yes. Ziggy was amazing too, his son. Both his sons. I haven't heard anything from him recently, but I'm out of the music. They were here 2 years ago. Ziggy was here. Really? Yeah. On Santorini? Yes.
he was playing at Kamari. Where on earth was I? I don't know, but it was, 2 years ago. 3 years ago, when the girls were here. Really? Yeah. Jeez, I missed They that. were big flyers all over the place. Ziggy Wow. Marley. I think I just live in my own little zone in the summertime. I just don't pay attention to things that are going on. You asked me before if there were any favorites. Well, I was just wondering if at the Toronto Film Festival they said anything about anyone's potential. Yeah, the only thing they mentioned in this article is the 5 movies that are the top 5 movies. That stood out, okay? But they don't say which one is more favorite No, than the other. that's It fine. says The Argo with Ben Affleck, Ben Affleck. which is a movie about the crisis in Iran. Okay. The Master, which already won in Venice, with Philip Seymour Hoffman and Joaquin Phoenix. Philip Seymour Hoffman, love him. The Silver Lining Playbook, Yep. which is a dramatic comedy Yep. with Jennifer Lawrence. Jennifer Lawrence. No? Okay. To the Wonder, an experiment 100% with Terrence Malick, Okay. and Cloud Atlas of the Wachowski brothers and Tom Weicker. So all of these movies, they seem to be foreign movies. Well, they don't sound seem- American, don't they? Well, maybe one of them, but not the other ones. Yeah, I don't know. The Wachowski brothers, I don't know. I have to look them up. Yeah, and then maybe next week we can bring the Okay. important stuff. Alrighty then. And what is really interesting this week, you guys, I am ecstatic. I was waiting for something like this to happen, and it's happening. NASA announces that they have discovered that dried ice snows on Mars. Sorry, say that again. They found dried ice? You know Sorry. how the snow comes down to the earth? Yes. Okay. Instead of regular snow in Mars, Yes. it's dried ice. Oh. Which means? Well, dried ice is also based on water. Yes. There's already a known fact that Mars does have water Yes, I thought somewhere that they had inside. already found... And they found some forms of life, but what makes it more interesting, in my opinion, is not so much the fact of that life can be produced there at some point, but the fact that probably, and most likely, I believe, that Mars had a very strong life, perhaps even very similar to the Earth in the long way back. Oh, you believe so, huh? I'm actually convinced. Okay. I have not too many doubts about that. Okay. There's no real proof. But There is no real proof, but there is enough going to make you wonder, because some hidden documents reveal, and I'm quite sure that these documents are not a fallacy, they are not a hoax, Okay. that they even found ancient Greek monuments. Not very big, but they've been hiding it. They said from the dark side of the moon. No, I don't remember them saying Greek things. I remember them saying some kind of fin forms like fins. Oh, that's Coming another out of- one. That's Oh, another one. Oh, okay, sorry. Also faces. The faces were also And these strange mentioned. round forms. Yeah, and the faces look very much like the statues of Easter Island, of Yeah, Rapa Nui. the faces. Okay. Yeah. But the fact that they found artifacts from ancient Greece, that's quite interesting. And also on the dark side of the moon, the same thing seemed to happen. Yeah. And I don't know if you heard, but Louis Armstrong is dead. Yeah. One of the first astronauts. Oh no, he died a while ago. A few days ago. Died now, just Like last week. last week. Yeah. Yeah, not last year. No, Last I week. said a few days ago. Yeah. Like a week ago. So I was very sad, because he Yeah. was the very first person supposedly that stepped on the moon. Yep. If it is true that they ever stepped, because there's a controversy saying Yep. that they never did. And that the Russians might have That was done done it in Area before. 51. Go figure. And for those of you that are having some troubles in your sex life, In bed specifically. yes, Right? make sure you have the right colors in your bedroom and your sheets. Apparently violet colors are the best. And lo and behold, you were wearing violet And so today. you, we're both wearing violet today. And no funny. sex. Trust me, there is no sex. None here either. So
So I don't think it works. Actually, it says in bed. Oh, The okay. ranking for the colors is violet, 3.49. Wait, this is percentages? Red, Okay. red 3.18, sky blue 3.14, pink 3.02. Sorry, what is the 3 points? What was that? Hold on, I'm coming. And the lowest is gray with 1.0. Now, the type of clothes you wear to bed would make you more sexual or not. It's Hello? silk, No. 4.35. No clothes? What's wrong? No clothes. Cotton, 2.72. Nylon, 2.35. Polyester, 2.33. And I have no idea what the edredones is. That's another form of material. That's a real bad. Maybe it's tweed. And definitely don't bother with white. I have both problems. My feet are white and my colors are pink. Darling, just lie this on your bed. Maybe I should revamp the bedroom and put some I have a violet. pink sheet. I have a pink sheet. Boys, I have a pink sheet. Okay, you go ahead and use it then. Let's see if it works. I'll let you know. I'll hang it outside my door and see if I catch anything. We're going to listen to La Sala Stella with El Payandé. It's an amazing, amazing voice. Θα ακούσουμε τη Λάσα. La Sala Stella. There's no No translation. translation of the name. Okay. Oops, stop it. Actually, that was a bit of a mistake. That sounded more like Dido to me, which you wanted to skip and go to the next song. So here is Lasa de Sola, El Payanda. Wait 5 minutes. But we have a little bit more. Not really. Because we went up to about 10:25, 8:25 when we started. Two more songs, and then we say goodbye. One more song, we say goodbye, and then I put the last song. After this song, I'll put the sign, the signal, and then after we put another song and say goodbye. What a voice, eh? What happened? They're not working? No. Do you have this music on CDs, or is it the discs that you have from your radio shows? CD. Because I'm going to make a list of ones that Oh, I you would mean like- the actual CDs? No, Yeah. I have them that my ex-husband prepared for me. Okay, so they're mixed CDs. But if you want it, I can give it to you. No, but what Next you can time do, you have your well, stick. what I can do is I'll give you a list of songs or Yeah. singers I'm interested in. Yeah, Maybe and I'll you put can give them me inside whatever your you CD. have. Okay. I didn't bring it with me. Your little stick. I didn't bring it with me. That's okay. Next week. Or during the week. I'll probably see you during the week anyway.